Υπάρχουν μερικά πράγματα που είναι πολύ επίπονα και ενοχλητικά, όπως το να ξυπνάς και να βλέπεις πως έχεις βγάλει έρπη στα χείλια σου. Ειδικά όταν έχεις κάτι σημαντικό να κάνεις εκείνη τη μέρα, είναι ένα δύσκολο πρόβλημα. Εάν θέλεις να απαλλαγείς εύκολα, μην πανικοβάλλεσαι, υπάρχει τρόπος. Δείτε 8 φυσικούς τρόπους που μπορείτε να απαλλαγείτε από τον έρπη γρήγορα. Κανείς δεν θα καταλάβει ότι το είχατε. Ένα γάλα ακούγεται παράξενο, αλλά το γάλα στο ψυγείο σας μπορεί να είναι η απάντηση. Βουτήξτε λίγο βαμβάκι, απλώστε το στο σημείο και αφήστε το για λίγο. Επαναλάβετε αρκετές φορές χωρίς να ξεπλύνετε. 2 γλυκόριζα. Αυτό το αγαπημένο γλυκό των παιδιών κάνει θαύματα. Έχει ένα οξύ που λέγεται γλυκοριζικό και θα σταματήσει τον ιό από το να αναπτύσσεται και θα βοηθήσει τον οργανισμό να κάνει την αντεπίθεση του. Ο καλύτερος τρόπος να το κάνετε: ανακλατεύστε σκόνη από γλυκόριζα ή εκχύλισμα με νερό για να φτιάξετε μία πάστα, μετά βάλτε την κατευθείαν στην πληγή. 3 οξυζενέ. Αυτό δεν θα πρέπει να σας κάνει εντύπωση. Με τις εκπληκτικές του ιδιότητες, το οξυζενέ μπορεί να καθαρίσει τον έρπη και να βοηθήσει να γιατρευτεί πολύ γρήγορα η πληγή. Βάλτε οξυζενέ κάθε 2-3 ώρες για καλύτερα αποτελέσματα. 4 σκόρδο. Πολλοί ξέρουν πως το σκόρδο είναι ιδανικό για τα κρυώματα. Αυτό που μπορεί να μην ξέρουν είναι πως είναι ιδανικό και για τον επιχείλιο έρπιτα. Οι ιδιότητες του είναι πραγματικά εκπληκτικές. Σπάστε μία σκελίδα και βάλτε την πάνω στην περιοχή. 5 μην θέλεω. Οι ιδιότητες του είναι πολύ καλύτερες από το ευχάριστο άρωμά του. Βάλτε από το έλαιο αυτό 3 φορές την ημέρα για γρήγορη ανακούφιση. 6 έλαιο από δέντρο τσαγιού. Οι αντιβακτηριακές του ιδιότητες είναι εγγυημένο πως θα σας ανακουφίσουν αμέσως και πιθανώς πριν ακόμα πέσετε για ύπνο το πρόβλημα να έχει εξαφανιστεί. 7 βανίλια. Μία από τις πιο εύκολες λύσεις είναι η βανίλια. Το εκχύλισμα της είναι μια από τις πιο εύκολες θεραπείες και είναι γνωστό για τις θεραπευτικές της ιδιότητες. Έχει μεγάλη συγκέντρωση σε αλκοόλ, που σημαίνει πως είναι πολύ δύσκολο για μία πληγή να τα πάει καλά όταν έρθει αντιμέτωπη με τη βανίλια. Χρησιμοποιήστε την 4-5 φορές τη μέρα για ένα γρήγορο αποτέλεσμα. 8 πάγος. Πολύ απλό, μπορεί να μην κάνει θαύματα όπως οι άλλες λύσεις, αλλά είναι το πιο εύκολο από όλα. Και ποιος δεν έχει πάγο στο σπίτι του? Βάλτε λίγο πάνω στο χείλος σας, ειδικά όταν βρίσκεται στα πρώτα του στάδια. Θα ξεπριστεί αμέσως και θα ανακουφιστείτε από τον πόνο. Επαναλάβετε ανάτακτα χρονικά διαστήματα.